Λοιπόν, όταν ένα τεράστιο και απαιτητικό έργο φτάνει επιτέλους στο τέλος του, η ατμόσφαιρα στον χώρο εργασίας είναι σχεδόν πάντα ίδια. Ναι, νομίζω όλοι ξέρουμε ακριβώς πώς είναι. Απόλυτη εξάντληση. Ακριβώς. Είτε μιλάμε για την ολοκλήρωση ενός πολύπλοκου λογισμικού, είτε, δεν ξέρω, για την παραδοσία ενός μεγάλου κατασκευαστικού έργου, ή ακόμα και για την εκτόξευση ενός δορυφόρου. Σωστά, η πίεση είναι παντού η ίδια. Τα χρονοδιαγράμματα έχουν πιεστεί εντελώς τα όρια τους. Ναι, και τα μπάτζετ έχουν φυσικά εξαντληθεί. Η μοναδική επιθυμία όλων είναι απλά να παραδώσουν το τελικό αποτέλεσμα και να απομακρυνθούν τρέχοντας. Να πάνε σπίτια τους. Ναι. Και ακριβώς σε εκείνη τη στιγμή της απόλυτης κόπωσης, η διαδικασία απαιτεί να καθίσουν όλοι γύρω από ένα τραπέζι και να καταγράψουν τα διδάγματα του έργου. Που είναι βασικά ίσως ο πιο σίγουρος τρόπος για να εγγυηθεί ένας οργανισμός ότι δεν πρόκειται να μάθει απολύτως τίποτα. Ακριβώς αυτό. Πριν προχωρήσουμε όμως, είναι σημαντικό να αναφέρω πως αυτή η εις βάθος ανάλυση αποτελεί μέρος του podcast All About Information Knowledge Management by Γιάννη Στεφανίδης. Και νομίζω ο στόχος μας εδώ σήμερα είναι πολύ κρίσιμος. Συμφωνώ απόλυτα. Ο στόχος είναι να εξετάσουμε πώς ακριβώς μπορούμε να σπάσουμε αυτόν τον φαύλο κύκλο της οργανωτικής αμνησίας. Ναι, το να μην ανακαλύπτουμε ξανά τον τροχό σε κάθε νέα προσπάθεια. Ακριβώς. Και θα εστιάζουμε κυρίως στο πώς η γνώση μπορεί να διασωθεί κατά τη διάρκεια ενός έργου και όχι όταν είναι πια πολύ αργά. Αυτό είναι το κλειδί. Και κοίτα, η εικόνα της εξουθενωμένης ομάδας που προσπαθεί να θυμηθεί τι πήγε στραβά πριν από 9 μήνες είναι απλά το σύμπτωμα. Ενός βαθύτερου προβλήματος, σωστά. Ακριβώς. Είναι ένα πολύ βαθύτερο δομικό πρόβλημα. Και οι πηγές που έχουμε στα χέρια μας προσεγγίζουν αυτό το πρόβλημα συνδυάζοντας δύο φαινομενικά εταιρείες στους κόσμους. Για πες. Από τη μία έχουμε τις επίσημες κατευθυντήριες γραμμές της NASA. Συγκεκριμένα μιλάμε για τις οδηγίες NPD 720.6 και NPR 720.5e. Που αφορούν αποκλειστικά την υποχρεωτική ανάπτυξη σχεδίων διαχείρισης γνώσης. Μάλιστα. Και από την άλλη? Από την άλλη έχουμε μια εξαιρετικά κριτική ματιά από έναν επαγγελματία που εφαρμόζει τις αρχές της βιβλιοθηκονομίας. Της βιβλιοθηκονομίας? Ναι, της βιβλιοθηκονομίας και της αρχιοθέτησης, μέσα στον σκληρό και πιεστικό κόσμο της διαχείρισης έργων. Wow, okay. Ας το αναλύσουμε αυτό. Το ενδιαφέρον με την προσέγγιση της βιβλιοθηκονομίας είναι ότι αναδεικνύει την παγίδα της λίστας ελέγχου. Του τσεκαρίσματος απλά ενός κουτιού στο τέλος. Ακριβώς. Αν σκεφτούμε την παραδοσιακή διαχείριση έργων, όλη η δομή, δηλαδή τα γραφήματα Gantt, τα ορόσημα, οι δείκτες, είναι στημένοι αποκλειστικά για να παρακολουθεί εργασίες. Εργασίες και budget. Ναι. Αγνοεί πλήρως την υποκείμενη ροή της γνώσης. Η καταγραφή των μαθημάτων στο τέλος αντιμετωπίζεται απλώς ως μια τυπική διεκπεραίωση. Σαν αγκαρία. Αγκαρία, ακριβώς. Εμένα αυτό μου θυμίζει έντονα την τελευταία μέρα μιας μετακόμισης. Ξέρεις, το φορτηγό περιμένει απ' έξω, οι αντοχές έχουν τελειώσει. Και απλά θέλεις να τελειώνεις. Ναι, και υπάρχουν δεκάδες διάσπαρτα αντικείμενα στο πάτωμα. Καλώδια, εργαλεία, χαρτιά. Το αποτέλεσμα, πετιούνται όλα σε μια τυχαία κούτα χωρίς ετικέτα. Μια πολύ γνώριμη εικόνα. Ναι. Και όταν η κούτα αυτή φτάσει στον προορισμό της, το περιεχόμενό της είναι πρακτικά άχρηστο. Επειδή δεν μπορείς να βρεις τίποτα. Ακριβώς. Δεν εντοπίζεται τίποτα. Οπότε ανακαλύπτουμε ξανά τον τροχό. Αγοράζουμε νέα καλώδια, επειδή το πακετάρισμα, εντός εισαγωγικών, έγινε υποκαθεστώς πανικού. Αυτό που είναι συναρπαστικό εδώ είναι πόσο ακριβής είναι αυτή η αναπαράσταση για το τι συμβαίνει στα εταιρικά δίκτυα κάθε μέρα. Δηλαδή? Ξέρεις, φάκελοι με τίτλο «Τελικές σημειώσεις project», που απλά δεν ανοίγονται ποτέ ξανά. Ναι, η μαύρη τρύπα των αρχείων. Ακριβώς. Και εδώ η πηγή μας από τον χώρο της βιβλιοθηκονομίας εισάγει μια ριζοσπαστική ιδέα. Υποστηρίζει ότι ο ρόλος του διαχειριστή έργου πρέπει να αλλάξει θεμελιωδώς. Προς ποια κατεύθυνση? Πρέπει να πάψει να είναι ένας απλός ιχνηλάτης εργασιών. Ένας άνθρωπος που κυνηγάει προθεσμίες. Πρέπει να αναλάβει τον ρόλο του διευκολυντή εταιρικής νοημοσύνης. Διευκολυντής εταιρικής νοημοσύνης. Ακούγεται βαρύ. Είναι. Ουσιαστικά προτείνει τη μετάβαση από τον απλό διαχειριστή στον επιμελητή περιεχομένου, στον curator. Κοίτα, εδώ όμως νομίζω πρέπει να είμαστε λιγάκι ρεαλιστές. Ναι, προφανώς.
Εννοώ, ας αναρωτηθούμε πόσο βιώσιμο είναι αυτό στην πράξη. Σε ένα πιεστικό περιβάλλον, ένας project manager αντιμετωπίζει συνεχώς κρίσεις. Αυτά είναι αλήθεια. Ο πελάτης διαμαρτύρεται, το budget κόβεται, μέλη της ομάδας αρρωσταίνουν. Το να ζητάμε από αυτόν τον άνθρωπο, μέσα στον κικαιώνα, να λειτουργεί ως επιμελητής γνώσης. Να φιλτράρει την υπερπληροφόρηση. Ναι, μοιάζει λιγάκι με ακαδημαϊκή πολυτέλεια, ειλικρινά. Πώς μπορεί να δικαιολογήσει τον χρόνο για κάτι τέτοιο? Λοιπόν, η απάντηση είναι ότι όντως δεν μπορεί να τον δικαιολογήσει αν η διαχείριση γνώσης αντιμετωπίζεται ως κάτι ξεχωριστό, σαν μια παράλληλη δραστηριότητα. Α, κατάλαβα. Όχι σαν έξτρα δουλειά, δηλαδή. Ακριβώς. Το επιχείρημα είναι ότι η επιμέλεια της γνώσης πρέπει να ενσωματωθεί στον ίδιο τον ιστό του έργου. Αλλιώς, το κόστος της άγνωσης θα ξεπεράσει κατά πολύ το κόστος του χρόνου που δαπανάτε. Και εδώ η NASA μας προσφέρει ένα πολύ εφαρμόσιμο μοντέλο. λογικό. Εκεί τα λάθη κοστίζουν. Ακριβώς. Μιλάμε για έναν οργανισμό όπου η αποτυχία διατήρησης της γνώσης μπορεί να οδηγήσει σε απώλεια αποστολών αξίας δισεκατομμυρίων. Σίγουρα. Γι' αυτό οι οδηγίες της NASA δεν αφήνουν τη διαχείριση γνώσης στην καλή θέληση του κάθε PM. Επιβάλλουν ένα ολοκληρωμένο σχέδιο διαχείρισης γνώσης ως προαπαιτούμενο. Ωραία, και πώς δομείται αυτό το σχέδιο? Πώς καταφέρνει να μην είναι απλώς άλλο ένα βάρετο γραφειοκρατικό έγγραφο? Λοιπόν, δομείται πάνω σε 3 σαφείς πυλώνες. Και αυτοί οι πυλώνες αντιστοιχούν στις φυσικές φάσεις κάθε έργου. Οκ, ποιος είναι ο πρώτος? Πρώτον, στη φάση της διαμόρφωσης, το formulation phase, η έμφαση δίνεται στη μάθηση από τα λάθη των άλλων. Άρα, κοιτάμε το παρελθόν. Σωστά. Πριν καν ξεκινήσει η υλοποίηση, η ομάδα είναι υποχρεωμένη να αναλύσει προηγούμενα παρόμοια έργα. Λογικό. Μετά? Δεύτερον, κατά τη φάση της υλοποίησης, το implementation phase, η προσοχή στρέφεται στη μάθηση εντός του έργου. Εν το γενάστε. Δηλαδή την ώρα που συμβαίνει. Ναι. Και τρίτον, στη φάση της ολοκλήρωσης, το close-out, υπάρχει η αυστηρή απέτηση για τον διαμοιρασμό αυτής της νέας γνώσης σε όλο τον οργανισμό. Σαν μια μηχανή του χρόνου ένα πράγμα. Κοιτάς πρώτα στο παρελθόν για να αποφύγεις λάθη, παραμένεις συνειδητός στο παρόν και στέλνεις ένα μήνυμα στο μέλλον. Ακριβώς. Πολύ ωραία παρομοίωση. Όμως ξέρεις κάτι, οι άνθρωποι που χτίζουν συστήματα συνήθως τείνουν να παρακάμπτουν τις διαδικασίες όταν πιέζονται. Αυτό είναι ο κανόνας σχεδόν. Ναι. Ποιος εγγυάται ότι οι μηχανικοί, ας πούμε, θα σταματήσουν τη δουλειά τους για να αναζητήσουν δεδομένα σε συστήματα όπως, πώς το λέει η πηγή, το LLIS? Ναι, το Lessons Learned Information System. Είναι η κεντρική βάση δεδομένων της NASA. Και έχεις δίκιο, η πίεση συχνά ακυρώνει τις διαδικασίες. Άρα πώς το λύνουν? Αυτό ακριβώς το κενό έρχεται να καλύψει ένας πολύ συγκεκριμένος ρόλος. Ο Chief Knowledge Officer. Ή εν συντομία CKO. Περίμενε. Ο οποίος CKO κινδυνεύει να είναι απλώς άλλη μία βαθμίδα γραφειοκρατικού ελέγχου. Σωστά? Τι εννοείς? Ενώ φαντάσου έναν ελεγκτή που περιφέρεται με ένα σημειωματάριο και ρωτάει «Γράψατε τα μαθήματά σας σήμερα?» Ναι, το βλέπω. Αν η λειτουργία του είναι καθαρά ελεγκτική, η ομάδα απλώς θα βρει τρόπους να τον ξεφορτωθεί με κάτι πρόχειρες επιφανειακές αναφορές. Είναι μια απολύτως έγκυρη ανησυχία αυτή. Αλλά κοίτα, η λειτουργία του CKO, σύμφωνα με τις οδηγίες πάντα, είναι εντελώς διαφορετική. Δηλαδή δεν είναι απλά ο τροχονόμος της γνώσης? Όχι, δεν λειτουργεί ως ελεγκτής συμμόρφωσης. Λειτουργεί ως αρχιτέκτονας συστημάτων μάθησης. Ενδιαφέρον. Δεν είναι εκεί για να κάνει τη δουλειά της ομάδας ή να γράψει τις αναφορές για αυτούς. Είναι εκεί για να σχεδιάσει το πώς η ομάδα θα συλλάβει τη γνώση με τη μικρότερη δυνατή τριβή. Έχουμε κάποιο παράδειγμα επ' αυτού? Βεβαίως. Συνεργάζεται με τον PM στη φάση του σχεδιασμού για να καθορίσουν σε ποια ακριβώς σημεία του έργου χρειάζεται να γίνει άντληση γνώσης. Άρα δεν παρεμβαίνει τυχαία? Όχι. Παρεμβαίνει απόλυτα στρατηγικά. Κατάλαβα. Και νομίζω αυτό μας φέρνει ίσως στο πιο κρίσιμο αλλά και πιο δύσκολο κομμάτι αυτής της συζήτησης. Στον μεσαίο πυλώνα. Στη φάση της υλοποίησης δηλαδή. Ναι. Εδώ είναι που γίνεται πραγματικά ενδιαφέρον. Γιατί είναι εύκολο να μιλάμε για έρευνα στο παρελθόν ή για μια ωραία τελική αναφορά στο μέλλον. Το παρόν είναι το δύσκολο. Ακριβώς. Το πραγματικό πρόβλημα είναι το παρόν. Πώς ακριβώς καταγράφεται η γνώση κατά τη διάρκεια του έργου? Ειδικά όταν καίγεσαι.
Ναι. Όταν η ομάδα προσπαθεί να λύσει ένα τεχνικό αδιέξοδο και ο χρόνος απλά κυλάει αντίστροφα. Εδώ λοιπόν οι πηγές μας γίνονται εξαιρετικά συγκεκριμένες. Φέρνουν ως παράδειγμα το πλαίσιο που εφαρμόζει το Goddard Space Flight Center. Το GSFC. Σοφτά. Η προσέγγιση τους είναι απλή αλλά ριζοσπαστική. Η καταγραφή της γνώσης δεν μπορεί να περιμένει το τέλος. Πρέπει να συμβαίνει εκείνη τη στιγμή. Και πώς το καταφέρουν αυτό πρακτικά? Το κύριο εργαλείο τους είναι οι συνεδρίες παύση και μάθηση. Τα λεγόμενα Pause and Learn, η PAL, ή οι After Action Reviews. Και πάλι όμως επιστρέφουμε στο ζήτημα της πίεσης, ειλικρινά. Πάντα εκεί γυρνάμε, ναι. Μα σε ένα περιβάλλον όπου κάθε μέρα καθυστέρησης μεταφράζεται σε τεράστιες οικονομικές ρήτρες ή για την NASA στο χάσιμο ενός παραθύρου εκτόξευσης, πώς δικαιολογείς την παύση? Είναι δύσκολο. Οι διοικήσεις συνήθως βγάζουν σπυράκια με τη λέξη παύση. Ναι, αλλά η λέξη παύση εδώ μπορεί να είναι λίγο παραπλανητική, αν νομίζουμε ότι σημαίνει διακοπή εργασιών. Δεν κλείνουν διακόπτες δηλαδή? Όχι. Οι συνεδρίες PAUV δεν είναι κάτι πολύ ώρα εβδομαδιαία σεμινάρια που παραλύουν την παραγωγή. Είναι στοχευμένες, πολύ σύντομες παρεμβάσεις. Πότε ακριβώς γίνονται? Προγραμματίζονται αμέσως μετά από κρίσιμες καμπές. Για παράδειγμα, μετά από τα Gate Reviews, αυτές τις κομβικές συναντήσεις όπου αποφασίζεται αν το έργο περνάει στην επόμενη φάση. Α, μάλιστα. Ή μετά από αξιολογήσεις από ομοτήμους. Ναι, τα peer reviews, στα πρώιμα στάδια του σχεδιασμού. Το κλειδί, κοιτά, είναι ο συγχρονισμός. Δηλαδή να είναι φρέσκο το θέμα. Ακριβώς. Εκείνη τη στιγμή, το πρόβλημα που μόλις έλυσαν είναι νοπό, οι εναλλακτικές που απορρίφθηκαν είναι ακόμα ξεκάθαρες στο μυαλό τους. Και τα συναισθήματα είναι παρόντα. Ναι, σίγουρα. Αντιμετωπίζουν την παύση όχι ως καθυστέρηση, αλλά ως προληπτική συντήρηση του πνευματικού κεφαλαίου της ομάδας. Λοιπόν, ας εμβαθύνουμε λίγο περισσότερο στη μηχανική αυτού του πράγματος. Γιατί το να βάλεις απλά 5 μηχανικούς σε ένα δωμάτιο μετά από ένα εξαντλητικό review δεν εγγυάται ότι θα βγει κάτι χρήσιμο. Σίγουρα όχι από μόνο του. Στις πηγές γίνεται εκτενής αναφορά στη δυσκολία μετάβασης από τη σιωπηρή στη ρητή γνώση. Αυτό είναι ίσως το μεγαλύτερο στίχημα του knowledge management. Και νομίζω το γνωρίζουμε όλοι. Είναι άλλο πράγμα, ας πούμε, το ένστικτο ενός έμπειρου προγραμματιστή που διαισθάνεται ότι η αρχιτεκτονική θα καταρρεύσει υπό πίεση. Ναι, η βιωματική εμπειρία. Ακριβώς. Και εντελώς άλλο πράγμα το να μετατρέψει αυτή η διαίσθηση σε ένα κείμενο που μπορεί να διαβάσει ένας νέος υπάλληλος 3 χρόνια μετά. Ακριβώς. Οπότε, πώς οι συνεδρίες PLL γεφυρώνουν αυτό το χάσμα? Πώς δεν καταλήγουν να παράγουν απλώς γενικόλογες αναφορές του τύπου, ξέρεις, αντιμετωπίσαμε δυσκολίες στο σχεδιασμό? Εδώ ακριβώς είναι που η θεωρία της βιβλιοθηκονομίας έρχεται να σώσει κυριολεκτικά τη διαδικασία. Με ποιον τρόπο? Αν το συνδέσουμε αυτό με τη γενικότερη εικόνα, η προσπάθεια μετατροπής αυτής της εξειδικευμένης, σιωπηρής γνώσης σε ρητή, σε προσβάσιμη τεκμηρίωση, απαιτεί αυστηρή δομή. Δομή, σωστά. Οι σημειώσεις από αυτές τις συνεδρίες δεν γράφονται σαν εκθέσεις ιδεών στο σχολείο. Μετατρέπονται σε χάρτες γνώσης, τα λεγόμενα knowledge maps. Και ο πυρήνας εδώ είναι... Ο πυρήνας της μετατροπής είναι η ταξινόμηση, το taxonomy. Άρα, δεν αρκεί απλώς να καταγραφεί το γεγονός. Η ταξινόμηση είναι αυτή που του δίνει πραγματική αξία. Αυτό ακριβώς. Εδώ νομίζω μπορούμε να επιστρέψουμε στην αναλογία με την κούτα της μετακόμισης που λέγαμε πριν. Ναι, δεν είναι τέλεια. Αν η ομάδα απλώς γράψει ένα έγγραφο Word με τίτλο, ξέρεις, προβλήματα αξιολόγησης και το πετάξει σε έναν κοινόχρηστο φάκελο, είναι σαν να πέταξε το καλώδιο στην άδεια κούτα. Σωστά. Η γνώση υπάρχει κάπου εκεί μέσα, αλλά πρακτικά έχει χαθεί. Κανείς στο μέλλον δεν θα ξέρει να αναζητήσει αυτό το αρχείο, ούτε το ακριβές πλαίσιο στο οποίο γράφτηκε. Ακριβώς. Και αυτό είναι κάτι που υποστηρίζει με θέρμη ο επαγγελματίας από τον χώρο της αρχαιοθέτησης στις πηγές μας. Ένα έργο με κακώς οργανωμένα μαθήματα είναι ένα έργο όπου το πνευματικό κεφάλαιο απλά κατασπαταλήθηκε. Τι σημαίνει όμως σωστή ταξινόμηση στην πράξη? Σημαίνει ότι το μάθημα κατηγοριοποιείται με αυστηρά δομημένα μεταδεδεμένα. Όπως? Όπως το σε ποιο ακριβώς υποσύστημα αναφέρεται το πρόβλημα, σε ποια φάση του κύκλου ζωής εμφανίστηκε, ποια ήταν η τεχνική παράμετρος που απέτυχε. Πολύ συγκεκριμένα πράγματα δηλαδή. Ναι, μόνο μέσω αυτής της αυστηρής οργάνωσης η πληροφορία γίνεται πραγματικά ανιχνεύσιμη, findable. Αν ένα μάθημα δεν μπορεί να εντοπιστεί από κάποιον που αντιμετωπίζει το ίδιο πρόβλημα 2 χρόνια μετά,
Είναι σαν να μην καταγράφηκε ποτέ. Κυριολεκτικά. Συνεπώς, η δημιουργία ενός λειτουργικού ταξόνομη είναι ίσως η πιο κρίσιμη αόρατη δουλειά που πρέπει να κάνει ένας οργανισμός. Απόλυτα. Ας προχωρήσουμε όμως στο επόμενο στάδιο. Ας υποθέσουμε ότι μια ομάδα τα έχει κάνει όλα τέλεια. Ιδανικό σενάριο. Ναι, έχει εφαρμόσει τις παύσεις τη σωστή στιγμή, έχει εκμαεύσει την εμπειρία κατά τη διάρκεια του έργου, την έχει μετατρέψει σε χάρτες γνώσης και την έχει ταξινομήσει άψογα. Ωραία. Πώς διασφαλίζεται ότι όλη αυτή η πολύτιμη πληροφορία δεν θα παραμείνει ένα τοπικό φαινόμενο? Εννοώ ότι δεν θα εκλειφθεί μόνο στα όρια της συγκεκριμένης ομάδας, αλλά θα ενσωματωθεί στο κεντρικό σύστημα ολόκληρου του οργανισμού. Λοιπόν, εδώ εισερχόμαστε στην τρίτη φάση του σχεδίου της NASA, στη φάση του close-out. Της ολοκλήρωσης. Ακριβώς. Και σε αυτό το σημείο, οι κατευθυντήριες γραμμές εγκαταλείπουν τις απλές προτροπές και επιβάλλουν αυστηρά χρονοδιαγράμματα. Τι χρονοδιαγράμματα? Αμέσως μετά την εκτόξευση ή την ολοκλήρωση, το ρολόι αρχίζει να μετράει αντίστροφα. Η ομάδα έχει στη διάθεσή της μόλις 60 ημέρες για να ενοποιήσει όλα τα μαθήματα που συγκέντρωσε. Και να τα κάνει τι? Να τα βάλει σε μια τελική αναφορά και να τα εισάγει επισήμως στο σύστημα LLAS. Κοίτα, 60 ημέρες είναι ένα σφικτικό περιθώριο, αν σκεφτεί κανείς την ανάγκη για αποσυμπίεση μετά από ένα μεγάλο έργο. Σίγουρα είναι ζώρικο. Αλλά ας είμαστε και ειλικρινείς. Όλοι έχουμε δει εντυπωσιακές βάσεις δεδομένων που λειτουργούν κυρίως ως μαύρες τρύπες πληροφορίας. Α, ναι, τα λεγόμενα νεκροταφαία δεδομένων. Ναι, τα δεδομένα μπαίνουν μέσα απλά για να ικανοποιηθούν οι απαιτήσεις της διοίκησης, αλλά ελάχιστοι ανατρέχουν σε αυτά. Το LLFDS πώς αποφεύγει να γίνει άλλη μια μαύρη τρύπα? Γι' αυτόν ακριβώς τον λόγο, η καταχώρηση στη βάση είναι μόνο το πρώτο βήμα. Οι πηγές καθιστούν σαφές ότι η παθητική αποθήκευση δεν αρκεί. Τι άλλο απαιτείται? Απαιτείται ενεργητικός διαμοιρασμός. Μέσα σε αυτές τις 60 ημέρες, η ομάδα καλείται να οργανώσει εργαστήρια ανταλλαγής γνώσεων, τα Knowledge Sharing Workshops. Ζωντανές συνεδρίες δηλαδή? Ναι, διαδραστικές συνεδρίες όπου τα μέλη μεταφέρουν την εμπειρία τους σε άλλες ομάδες ζωντανά. Και παράλληλα, με τη στενή συνεργασία του CKO που λέγαμε πριν, απαιτείται η σύνταξη εξειδικευμένων μελετών περίπτωσης. Case studies δηλαδή. Ναι, θυμάμαι στις πηγές υπήρχε και μια αναφορά στη δημοσίευση, σωστά? Σωστά. Ο πύχης ανεβαίνει ακόμη ψηλότερα στο όριο των 90 ημερών. Τι γίνεται στις 90 ημέρες? Η ομάδα πρέπει να συνεργαστεί με δομές όπως το APEL Knowledge Services για να συγγράψει και να δημοσιεύσει άρθρα. Α, ώστε να βγει παρά έξω η γνώση. Ακριβώς. Στόχος δεν είναι απλώς να μπει σε ένα αρχείο, αλλά η διάδοση της γνώσης να είναι προσβάσιμη και διδακτική για όλη την κοινότητα. Λοιπόν, κατανοώ απόλυτα τη λογική αυτής της πολυεπίπεδης προσέγγισης. Βγάζει νόημα, έτσι δεν είναι? Βγάζει. Αλλά κοιτάζοντας τη μεγάλη εικόνα, τι σημαίνουν όλα αυτά για τη συνολική φιλοσοφία μιας εταιρείας? Είναι μια αλλαγή παραδείγματος. Ναι, γιατί ζούμε σε μια εποχή όπου η κινητικότητα των εργαζομένων είναι τεράστια. Αν μια εταιρεία στηρίζεται στο μυαλό 3-4 κορυφαίων στελεχών, η αποχώρησή τους δημιουργεί ένα κενό. Ένα κενό που καμία νέα πρόσληψη δεν μπορεί να αναπληρώσει άμεσα. Ακριβώς. Οπότε όλη αυτή η επίπονη διαδικασία, οι ταξινομήσεις, οι παύσεις κατά τη διάρκεια, τα εργαστήρια, είναι ουσιαστικά ένας μηχανισμός άμυνας. Πώς το εννοείς αυτό? Μια συνεχής προσπάθεια παραγωγής δομημένης αξίας για να προστατευθεί ο οργανισμός από την οργανωτική αμνησία. Ακριβώς αυτό είναι. Και αυτή η διαπίστωση μας οδηγεί στο ότι πρέπει να επαναπροσδιορίσουμε τον τρόπο με τον οποίο μετράμε την επιτυχία. Α, ναι. Τα κλασικά κριτήρια. Ναι, αν δούμε τα κλασικά κριτήρια, ένας PM αξιολογείται σχεδόν αποκλειστικά με βάση το αν το έργο παραδόθηκε στην ώρα του και εντός budget. Το on time, on budget. Και δεν αρκεί αυτό πλέον. Η ενσωμάτωση των αρχών διαχείρισης γνώσης απαιτεί να προσθέσουμε μια νέα, ίσως σημαντικότερη διάσταση. Ποια είναι αυτή? Το κατά πόσο το έργο συνέβαλε στην ανάπτυξη της γνωσιακής ωριμότητας του οργανισμού. Wow, γνωσιακή ωριμότητα. Αυτή η έννοια αλλάζει εντελώς τους κανόνες του παιχνιδιού, πιστεύω. Το πιστεύω κι εγώ. Σημαίνει πρακτικά ότι ένα έργο που παραδόθηκε τέλεια και εμπρόθεσμα, αλλά βασίστηκε αποκλειστικά στον ηρωισμό μιας μικρής ομάδας, χωρίς να αφήσει τεκμηρίωση,
δεν είναι πραγματική επιτυχία. Είναι μια επικίνδυνη ψευδαίσθηση αποτελεσματικότητας βασικά. Έτσι, διότι την επόμενη φορά που θα προκύψει κάτι παρόμοιο, ο οργανισμός θα ξεκινήσει πάλι από το απόλυτο μηδέν, σπαταλώντας πόρους. Ακριβώς. Η συσσωρευμένη γνώση είναι το μόνο κεφάλαιο που εγγυάται τη μακροχρόθεσμη ανθεκτικότητα. Και αυτό υπογραμμίζουν οι πηγές μας. Σωστά. Κάθε κύκλος ενός έργου πρέπει να λειτουργεί ως ένας μηχανισμός παραγωγής νέας, δομημένης γνώσης. Δεν πρόκειται απλώς για την ολοκλήρωση παραδοτέων. Αλλά για την αύξηση της ικανότητας του οργανισμού να λύνει πιο πολύπλοκα προβλήματα στο μέλλον με λιγότερη προσπάθεια. Η μετάβαση από το επίπεδο της απλής διεκπεραίωσης στο επίπεδο της συνειδητής μάθησης. Αυτό ακριβώς ξεχωρίζει όσους απλώς επιβιώνουν από εκείνους που καινοτομούν σταθερά. Λοιπόν, συνοψίζοντας τη διαδρομή που ακολουθήσαμε σήμερα, νομίζω βλέπουμε μια πολύ ξεκάθαρη εξέλιξη από το χάος στη δομή. Σίγουρα. Είδαμε γιατί η μέθοδος της καταγραφής στο τέλος, η λογική της τυχαίας σκούτας μετακόμισης που λέγαμε. Που είναι καταδικασμένη να αποτύχει. Ναι, γιατί αγνοεί την εξάντληση και την ανθρώπινη μνήμη. Και αναλύσαμε γιατί πρέπει ο διαχειριστής έργου να γίνει ένας επιμελητής γνώσης. Να οργανώνει την πληροφορία, όχι μόνο τις προθεσμίες. Ακριβώς. Και φυσικά εστιάσαμε στο μοντέλο της NASA που επιβάλλει εργαλεία όπως τις συνεδρίες Pause and Learn, ακριβώς τη στιγμή που συμβαίνουν τα γεγονότα, μετατρέποντας την εμπειρία σε ταξινομημένη γνώση. Είναι μια συνολική αλλαγή νοοτροπίας. Απαιτεί μεγάλη πειθαρχία, αλλά τα αποτελέσματα μεταμορφώνουν κυριολεκτικά μια ομάδα. Συμφωνώ απόλυτα. Και πριν ολοκληρώσουμε, νομίζω αξίζει να μείνουμε με μια σκέψη για όλους όσους μας ακούνε. Για πες. Αν αποδεχτούμε ότι η αληθινή επιτυχία ενός οργανισμού ταυτίζεται με την ανάπτυξη της γνωσιακής του ωριμότητας, ας αναρωτηθούμε κάτι πολύ πρακτικό. Και ίσως λίγο τρομακτικό, Ναι. Πόση ανεκτήμητη, μη καταγεγραμμένη εμπειρία βγαίνει έξω από την πόρτα του γραφείου σας κάθε απόγευμα. Πολύ σωστή ερώτηση. Πόσες λύσεις σε κρίσιμα προβλήματα χάνονται οριστικά, απλώς και μόνο επειδή μέσα στη φρενίτιδα δεν υπήρξε ποτέ ένας μηχανισμός, ένα απλό δεκάλεπτο για να απαντηθεί το ερώτημα «Τι μάθαμε εμείς σήμερα από αυτό που κάναμε?» Τροφή για σκέψη, πραγματικά. Αυτό αποτελεί μέρος του podcast All About Information Knowledge Management by Γιάννη Στεφανίδης. Μέχρι την επόμενη εις βάθος ανάλυση μας.